Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολουθήσέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα που θα μας απασχολήσει. Για να δούμε. Μπαίνουμε σε έναν άλλο μήνα σιγά σιγά, μπαίνουμε στο Νοέμβριο, περιμένουμε λίγο καλύτερα τα πράγματα εκεί, θα προσέξεις από τις 1 μέχρι τις 5 του μηνός τα νευράκια σου, θα προσέξεις πάρα πολύ σε αυτό το τομέα, στα νεύρα εννοώ, για να δούμε καινούργια αρχή, σαν να ήξερα τι θα βγει. Καινούργια αρχή, καινούριος μήνας, καινούργια πράγματα, έχεις λέει όλα τα εφόδια και τα υλικά για να κάνεις μια καινούργια αρχή και έχεις όλα αυτά που χρειάζεσαι για να πετύχεις αυτά που χρειάζεσαι σε αυτή την καινούργια αρχή που θα κάνεις. Για να δούμε. Έχεις δώσει πάρα πολλές μάχες, περιμένεις αποτελέσματα, συνεργασίες πάρα πολλές στα επαγγελματικά σου, πολύ καλή ενέργεια στα επαγγελματικά. 3 πεντάκτηνα, επίσης έχουμε μία επιστροφή, αυτό μας ενδιαφέρει, το ξέρουμε, γι' αυτό κάνουμε και τα ανοίγματα τα περισσότερα, επανασύνδεση μέσα από πολλές μάχες, εδώ βλέπεις δεν είναι λίγοι αυτοί που παλεύεις, είναι σαν να σε δείχνουν όλοι με το δάχτυλο και να λένε εσύ φταίς, εσύ φταίς, εσύ φταίς, εσύ πια έχεις κουραστεί να παλεύεις όμως και λες ότι ήρθε η ώρα να πάρω πίσω τους κόπους μου σε αυτό που έχω κάνει, σε αυτό που προσπαθώ. Δείχνει εδώ ότι κάποιοι θα βοηθήσουν, δείχνει ότι υπάρχει μια συνεργασία στο να γίνει αυτή η επανασύνδεση που μας το λέει τελευταία πάρα πολύ αυτό, ότι κάποιος θα βοηθήσει για αυτή την επανασύνδεση. Καινούργια αρχή και άσος των πεντάκτηνων. Μια σταθερότητα, έρχεται μια συναρπαστική ευκαιρία για να καταφέρετε με τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει να πετύχετε τα πάντα. Για να δούμε. Αστέρι, καταπληκτικές κάρτες. Είσαι πάρα πολύ κοντά στο να ζήσεις ένα καταπληκτικό μέλλον και να γίνουν κάποια από τα όνειρά σου, εύχομαι, όλα πραγματικότητα. Έχουμε μία Πανσέλινο εδώ, μία Σελήνη που μας λέει ότι η διαίσθησή σου σε προκαλεί μία ανησυχία, κάπως έχεις την διαίσθησή σου αυξημένη πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα, άρα κάτι σε ανησυχεί, κάτι φοβάσαι. Αυτό είναι λάθος γιατί παίρνεις κάποια σημάδια, λέει εδώ, τα οποία έχουν να κάνουν με ότι κάτι θα γίνει. Οι περισσότεροι άνθρωποι δυστυχώς όταν νιώθουμε κάτι ανησυχούμε, αυτό είναι λάθος. Άσε τους φόβους σου λοιπόν, γιατί αυτή η ανησυχία, δεν τα βλέπεις, δεν βλέπεις τις κάρτες, αυτή η ανησυχία που έχεις έχει να κάνει με το ότι θα έρχονται αποκαλύψεις που θα ξεκαθαρίσουν στη ζωή σου τα πάντα. Οι αποκαλύψεις αυτές έχουν να κάνουν με τα 4 κύπελα και με το άτομο που σε ενδιαφέρει. Έρχεται να προσπαθεί μάλλον να βρει μια ευκαιρία για να μπει στη ζωή σου. Εσύ από την άλλη νιώθεις πολύ δυστυχισμένος, δυστυχισμένη γιατί καθυστερεί όλο αυτό. Έχεις δώσει και ευκαιρίες, το θεωρείς κλέφτη αυτόν τον άνθρωπο. Απ' τη μία λοιπόν δες τώρα πώς και εσύ με μπερδεύεις εδώ. Απ' τη μία το θεωρείς κλέφτη αυτόν τον άνθρωπο ότι θα έρθει και θα ξαναφύγει. Απ' την άλλη όμως το περιμένεις και εδώ λέει ότι αυτός ή αυτή που έφυγε από τη ζωή σου είχε μία ενέργεια που ήθελε ελευθερία. Τώρα όμως θέλει να είναι ειλικρινής μαζί σου, η αλήθεια είναι, και ντρέπεται για αυτά που έχει κάνει. Ένας αυτοκράτορας εδώ, ένας βασιλιάς των ράβδων, κάνει το σχεδιασμό, μπορεί να ταξιδέψει, μπορεί να είναι σε μια φάση που να βρίσκεται σε άλλο μέρος, σε άλλη πόλη, σε άλλη χώρα και να κάνει ένα ταξίδι για να έρθει να σε βρει, να έρθει να βρει το άλλο του μισό με τα 2 κύπελα. Αυτός ο άνθρωπος είναι η αληθινή αγάπη, έτσι μία σχέση αναζωπυρώνεται, μία συγχώρεση, έχετε να κάνετε πάρα πολλές συζητήσεις με αυτόν τον άνθρωπο
Ακόμη μία φορά θα σου πω πως αν έχεις σαν σκέψη αυτή την επανασύνδεση, δεν πρέπει, λέει, να εγκαταλείψεις αυτή τη σκέψη. 5 ράβδι που σημαίνει ότι θα δώσετε κι άλλες μάχες, αλλά πια δεν σας ενδιαφέρει γιατί έχετε μια συγκεκριμένη θέση, δεν θέλετε πια να ζείτε μέσα στο δράμα, θέλετε να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, για σας πιστεύετε ότι αξίζει αυτός ο άνθρωπος και να τον υπερασπιστείτε και να σας υπερασπιστείτε. Οι άνθρωποι γύρω σας, λέει, ότι κάπου βάζουν κάποια εμπόδια, έχουν ένα θυμό σε ό,τι αφορά αυτή την κατάσταση. 10 ράβδι, εσείς όμως λέτε ότι εγώ αυτό το χωρισμό δεν τον αντέχω, δεν πάνε να λέτε ότι θέλετε, για μένα είναι ο άνθρωπός μου και ξέρω ότι θα έρθει. Και το ξέρετε γιατί πλησιάζει η στιγμή με τον άσο των ξυφών, που σημαίνει ότι δεν παλεύατε καθόλου τζάμπα, καθόλου άδικα, παλεύατε για να ξεπεραστούν τα εμπόδια και παλεύατε με μια απίστευτη πίστη. Τρίτος άσος στη σειρά, με τον άσο των κυπέλων λοιπόν, πολύ γρήγορες επικοινωνίες, μηνύματα αγάπης, θα τη βρει την αφορμή, θα τη βρει την ευκαιρία αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου, γιατί έχει αφυπνιστεί, ξέρει ότι υπάρχουν δυνατότητες για αυτή τη σχέση, έχετε απίστευτη σύνδεση και θέλει να στείλει αυτό το μήνυμα. 2 κύπελα, 2 ξύφοι. Τα 2 ξύφοι έχουν να κάνουν με τα άλλα άτομα που σου είπα λίγο πριν, που θα φέρουν αντιρρήσεις. Τα ξέρεις αυτά τώρα, τα έχουμε πει και πολλές φορές, αλλά λέει εδώ πέρα θα πρέπει να ακούσεις την καρδιά σου και όχι να κάνεις τους άλλους ευτυχισμένους. Επίσης, αυτό που λέει είναι ότι ήρθε η ώρα να την πάρεις την απόφαση, βέβαια εμένα μου δείχνεις ότι την έχεις πάρει ήδη, για να φτάσουμε σε μια επανασύνδεση με τα 6 ξύφη και να τελειώσει ό,τι δύσκολο υπήρχε μεταξύ σας. Τέλος η κατάθλιψη, τέλος οι δυσκολίες. Ένας καινούριος δρόμος ανοίγεται για αυτή τη σχέση. Μετακόμιση, αλλαγές, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Το έχετε ευχηθεί βέβαια με τα 9 κύπελα. Και τα 9 κύπελα είναι η κάρτα που λέει ότι ήρθε η στιγμή τα όνειρά σου, οι ευχές σου να γίνουν πραγματικότητα. Πιστεύεις πάρα πολύ στο σύμπαν. 2 κύπελα και οι εραστές. Μία απίστευτη ενέργεια αγάπης εδώ έχει βγει, απίστευτη ενέργεια αγάπης και απίστευτα τα χαρτιά σου σε ό,τι έχει να κάνει με την καινούρια αρχή που θα κάνετε μεταξύ σας. Λοιπόν, και οι δύο θα τα βάλετε κάτω, θα τα συζητήσετε, θα βγείτε έξω από ό,τι βλέπω, θα χαρείτε, βλέπω ότι θα ξαναδώσετε, είπαμε, αυτή την κούπα της αγάπης σε αυτόν τον άνθρωπο. Εντάξει, δείχνει ότι κάποιοι κρέμονται από αυτό το άτομο, κρέμονται πάνω του, γι' αυτό ίσως και δεν θέλουν για να είναι μαζί σας. Επίσης μπορεί να κρέμονται και σε κάτι οικονομικό, γιατί αυτό το άτομο δείχνει ότι δουλεύει πάρα πολύ και βοηθάει όλο τον κόσμο γύρω του που έχει προβλήματα. Επίσης μας βγάζει θέματα υγείας εδώ. Και έτσι αυτό το άτομο μας δείχνει ότι έχει πολλούς ανθρώπους στο κεφάλι του να προσέχει και γι' αυτό εναντιώνονται. Όπως είπα και λίγο πριν, κάποιοι ίσως έχουν ένα οικονομικό θέμα και βασίζονται πάνω του ή πάνω της, και επίσης κάτι άλλο που εδώ υπάρχει μία μοιρασιά. Μπορεί να είναι αυτό το χρονικό διάστημα που ξεμπερδεύουμε κληρονομικά, γενικά δείχνει άτομο που να έχει ένα λαό γύρω του που να κρέμεται από αυτόν ή από αυτήν, και υπάρχουν και πολλά πράγματα κρυφά εδώ, πολλά μυστικά, ψέματα, ίσως έχουν ανακατευθεί και για σας να πούνε κάποια ψέματα. Γενικά δείχνει αυτό το άτομο ότι ένιωθε ότι πνίγεται από τους άλλους σε ό,τι αφορά εσάς, και δεν ήταν ακριβώς ειλικρινής απέναντί σας αυτό το άτομο, γιατί είναι σαν να σας είχε σαν κρυφή σχέση ή έπρεπε να γίνει κάτι κρυφό, γιατί φέρναν αντίρρηση οι άλλοι, όπως είπαμε. Εντάξει, εδώ καλά, ας πούμε καλά δεν είναι, αλλά το θέμα είναι ότι αυτό το άτομο παίρνει την απόφαση να βάλει όρια στα πρόσωπα και στις καταστάσεις αυτές. Γιατί γυρίζει πίσω στο παρελθόν και
βλέπει ότι εσύ είσαι το μοναδικό άτομο που έχεις δώσει τόσες ευκαιρίες. Με τα 4 κύπελα λέει ότι έχει χαθεί το νόημα στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή, χωρίς εσάς δεν είναι καθόλου ευτυχισμένο αυτό το άτομο και κάπως δεν βλέπει τίποτα γύρω του ή της που να το γεμίζει. Οπότε είναι σαν και εκείνος ή εκείνη να εύχεται να καταφέρετε να είστε μαζί. Σαν να φεύγει λοιπόν κρυφά από τα άλλα πρόσωπα, βλέπεις εδώ υπάρχει τώρα το κρυφό. Η πανσέλινο στα άλλα πρόσωπα, βλέπεις ότι θέλει να έρθει κοντά σου. Άμα θα δεις, έχει μια πονηριά στο μάτι ότι εγώ θα σας ξεγελάσω και θα φύγω από εσάς και θα πάω εκεί που θέλω. Το χρονικό διάστημα είναι στο τώρα, γιατί μας δείχνει ότι τα φύλλα πέφτουν, ξέρεις ότι αυτή η εποχή ακριβώς που διανύουμε αυτή τη στιγμή, αλλά και η κάρτα έχει από μόνη της μία ενέργεια, τη βλέπεις εδώ, που οδηγεί αυτόν τον άνθρωπο σε σένα. Και κάποια διλήμματα να είχε τελευταία, δεν τελειώνουν και αυτά τα διλήμματα, γιατί η αγάπη είναι πολύ περισσότερη από ό,τι είναι τα διλήμματα και δεν τον ενδιαφέρουν αυτόν τον άνθρωπο καθόλου πια το τι λέει ο καθένας. Με 3 άσους έχετε την καλύτερη ευκαιρία τώρα να πετύχει αυτή η σχέση, αυτή η επανασύνδεση. Έχετε την καλύτερη ευκαιρία και αυτό που είναι καλό σε αυτό το πρόσωπο είναι ότι κάνει σχέδια τώρα. Κάνει πάρα πολλά σχέδια λοιπόν. Από άλλη οπτική γωνία τα βλέπει τα πράγματα, οργανώνει τη ζωή του για να αυξήσει την επιτυχία της επανασύνδεσης. Αναλαμβάνει λοιπόν την κατάσταση, παίρνει την κατάσταση στα χέρια του και παίρνει και αποκτά πολύ μεγάλη δύναμη στο να υποστηρίξει, είπαμε, αυτό που θέλει σε ό,τι αφορά εσάς. Όταν θα κάνει αυτή την κίνηση τώρα από την άλλη, έχουμε εδώ αυτά τα άτομα που θα ξαφνιαστούν, θα είναι σαν να είχαν ξεχάσει λίγο τη δική σας ιστορία. Και βλέπω ότι γίνεται μια συνωμοσία, το συζητάνε από εδώ, το συζητάνε από εκεί, πάνε να ξαναμπερδευτούν μέσα στην κατάσταση, αλλά δεν παίζει αυτό, γιατί είπαμε ότι με την επανασύνδεση αυτή και ο ένας και ο άλλος, εσείς δηλαδή, θα ανακουφιστείτε και θα δείτε τελικά ότι στο ταξίδι αυτό της ζωής θέλετε να είστε μαζί και μόνο μαζί. Μάλιστα. Ωραία, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ να δούμε τι γίνεται. Πάμε να δούμε τι είναι αυτό που πρέπει να φανερωθεί ή θα φανερωθεί. Ειδικά ένα πρόσωπο παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι σαν να κινεί τα νήματα με όλους, να μπερδεύεται δηλαδή και να κάνει τη ζημιά που λέμε. Αυτό το πρόσωπο θεωρεί ότι έχει κερδίσει, αλλά ήρθε η ώρα να το κερδίσετε εσείς. Και η αλήθεια είναι ότι κέρδισε για ένα χρονικό διάστημα από τη στιγμή που κατάφερε να σας χωρίσει, αλλά τώρα λέει ότι αν επιμείνετε εσείς σε αυτή την ενέργεια θα έχετε τη δική σας νίκη. Πάμε να δούμε στους 5 ράβδους εδώ που λέει ότι κάποιοι θα ταραχτούν στο άκουσμα ότι αυτό το άτομο έρχεται να σε βρει. Δεν πάνε να κάνουν ό,τι θέλουν, δεν μπορούν να το σταματήσουν αυτό το πρόσωπο, έχει ξεσηκωθεί να έρθει. Και η δική σου ενέργεια και η δική του ενέργεια είναι ενέργεια σύνδεσης, κίνησης, έχει πάρει και η σκέψη και το μυαλό και όλα έχουν πάρει το δρόμο της επιστροφής για τα 6 ξύφη. Για να δούμε λοιπόν εδώ στα 6 ξύφη που είπαμε ότι ήρθε ο καιρός να ανακουφιστείτε και οι δύο και να τελειώσουν όλα τα άσχημα. Ναι, να μιλήσετε για ένα κοινό μέλλον, που αυτό το μέλλον θα έχει πάρα πολύ μεγάλη ελπίδα για να πετύχει αυτή η σχέση. Είναι μια απίστευτη στιγμή για να γίνουν τα όνειρά σας πραγματικότητα εδώ με τις ευχές. Και θυμίσουμε την κάρτα των ερωτευμένων και τον άσο των κυπέλων από την άλλη, που λέμε πάντα ότι είναι μια αγάπη αληθινή και δεν γίνεται να χάσει το καλό. Πάνω στον βασιλιά των ράβδων, για να δούμε τι σκέφτεται αυτός, ότι θέλει να τα ξεκαθαρίσει και να πάρει θέση. Να πάρει θέση απέναντι σε όλους και σε όλα. Στα 2 κύπελα. Αναζωπήρωση λοιπόν, συνάντηση σε ένα μέρος από το οποίο θα είναι σαν να βγείτε, να γλεντήσετε, να πιείτε, να μιλήσετε.
Αυτό λέει θα το κάνει μόλις φύγει από την φυλακή των άλλων ανθρώπων. Με τους 10 ράδους λέει ότι δεν αντέχει άλλο αυτόν τον χωρισμό, τον πνίγει ο χωρισμός ή την πνίγει και πνίγεται και τι ακριβώς θα σου πει. Δηλαδή το πνίγουν τα λόγια αυτόν τον άνθρωπο γιατί θέλει να μιλήσει και τον πνίγει και η κατάσταση εκεί που βρίσκεται. Με τον άσο των ξυφών λοιπόν αποφασίζει να σου μιλήσει και θα σου πει το γνωστό, αυτό που μας λέει πάντα, ότι μπορούμε να δουλέψουμε την σχέση μας για να πετύχει αυτό. Τώρα, αν δουλεύετε μαζί με αυτό το πρόσωπο, εντάξει, θα το κάνει μέσα στον εργασιακό χώρο, θα πάρει την πρωτοβουλία εκεί, γιατί σε βλέπει καθημερινά και πνίγεται, δεν αντέχει. Όπως και να έχει, αυτό που λέει είναι ότι θα σου ζητήσει συνεργασία για να χτίσετε αυτήν τη σχέση. Πάμε να δούμε λίγο στον κλέφτη, αν μας πει και κάποια άλλη πληροφορία, πέρα από το ότι πνιγόταν που έφυγε. Είχε απογοητευτεί, αυτό είναι ένα άτομο το οποίο δεν μιλάει πάρα πολύ, κλείνεται στον εαυτό του και έδειχνε μία απογοήτευση. Ίσως περίμενε και από εσάς κάποιες άλλες αντιδράσεις, δεν ξέρω όμως σε τι πάνω το λέει, ίσως και στα επαγγελματικά, με τα χρήματα περίμενε κάτι. Να περίμενε ότι θα είχε περισσότερη συμπαράσταση από σένα. Δεν ξέρω, γιατί εμένα μου δείχνεις ότι έχεις κάνει τις προσπάθειες. Εγώ δεν βλέπω σε σένα κάποιο πρόβλημα και ξέρεις ότι αν είναι να το δω αυτό θα σου το πω ότι φταίς και εσύ. Αλλά σαν να είχε απογοητευτεί, ίσως να έκανε κάποιες προσπάθειες που να μην του βγαίνανε, εκεί θα το αποδώσω περισσότερο, στις προσπάθειες που κάνατε και οι δύο. Βλέπεις εδώ, γινόταν προσπάθειες αλλά κάποιος καραδοκούσε. Εδώ το βλέπεις, κάποιος καραδοκούσε για να μην πετύχουν οι προσπάθειές σας. Με το αστέρι, για να δούμε εδώ, έχουν γίνει και θεραπείες επίσης. Το αστέρι μιλάει για πίστη. Στα κορίτσια ιδιαίτερα αναφέρεται και λέει ότι όλη τη δουλειά την έχεις κάνει εσύ με την ενέργειά σου. Μην ξεχνάς την ενέργεια, όλα έχουν να κάνουν με ενέργεια. Άμα δεν είσαι καλά εσύ, η ενέργειά σου δεν είναι καλή, δεν του στέλνει σωστά vibes. Άσος πεντάκτηνων εδώ, μια αναπάντεχη επικοινωνία, μια αναπάντεχη ροή για να καταφέρετε να είστε μαζί και να χτίσετε ένα πάρα πολύ γερό οικοδόμημα, το οποίο θα είναι και η δικαίωσή σας, και μάλιστα δείχνει ότι θα μπείτε σε ένα καινούριο περιβάλλον από τη μία, που θα βρεθούν άνθρωποι που θα σας βοηθήσουν να το χτίσετε αυτό ξανά από την αρχή. Βλέπεις ότι μπορεί να μην μας θέλουν κάποιοι άνθρωποι μαζί, βεβαίως, αλλά υπάρχουν άνθρωποι που θα βοηθήσουν στο μετέπειτα τώρα. Για να δούμε πάνω στην επανασύνδεση τι βγαίνει στα 4 κύπελα. Βγαίνει ότι όσοι κάνετε επανασύνδεση θα το φτάσετε στο πιο υψηλό σημείο, που εδώ δείχνει τον γάμο. Δείχνει ότι έχετε την ίδια ενέργεια πάνω σε αυτό, θέλετε να κάνετε οικογένεια. Και δείχνει ότι αν κάποιος από τους δυο σας ήταν παντρεμένος και αυτό ήταν το εμπόδιο, σας πνίγει αυτός ο γάμος και αποφασίζετε κάποιοι να ελευθερωθείτε από αυτό για να βρεθείτε με τον σύντροφό σας, που και εκεί βγαίνει γάμος. Δηλαδή ελευθερώνεστε από κάπου, συναντάτε αυτό το άτομο και εκείνος ελευθερώνεται και έτσι πάτε σε μια άλλη ενέργεια. Ούτως ή άλλως αυτή η κάρτα που είναι οι αλλαγές έχουν να κάνουν, βλέπεις σχεδόν νύφη είναι η κυρία που τρέχει για να πάει να συναντήσει τον αγαπημένο της, είτε θέλουν οι άλλοι, ξαναλέω, είτε όχι. Άσος κυπέλων, επικοινωνίες ερωτικές, μηνύματα ερωτικά, για να δούμε. Ναι, πολύ ερωτικά μηνύματα, γιατί θα λέτε ο ένας τον άλλον πόσο μου λείπεις, πόσο σου λείπω και κάτι τέτοια. Πόσο ερωτευμένος είναι ο ένας με τον άλλον, ότι σκέφτεστε ο ένας τον άλλον συνέχεια, τέτοιες κουβέντες θα κάνετε, αυτό το είδος ξεκαθαρίσματος θα κάνετε επίσης. Γιατί επειδή για πολύ καιρό δεν είχατε επικοινωνία εδώ, ήταν κομμένοι, λόγω ότι ήσασταν και οι δυο φυλακισμένοι εκεί που ήσασταν φυλακισμένοι και δεν μπορούσατε να έχετε αυτή την επικοινωνία. Τώρα ήρθε η ώρα και στο μέλλον να πάτε, γιατί βλέπεις κοιτάτε πίσω και οι δύο. Τι κοιτάτε πίσω? Ότι αγαπάτε ο ένας τον άλλον.
Τώρα εδώ στα διλήμματά σας είπαμε έχουν να κάνουν με άλλα πρόσωπα τα διλήμματα. Πω, τι γίνεται εκεί. Παρ' όλα αυτά βλέπεις όμως ότι είναι σαν να είναι αυτή η κάρτα εδώ με τους εραστές. Είπαμε η αγάπη, όσο και να μην θέλει κάποιος, εδώ θα κερδίσει. Πάμε να δούμε πάνω στις ευχές τι βγαίνει. Πάνω στις ευχές είναι αυτό ακριβώς που περιμένεις, εντάξει, βλέπεις και οι δύο κάρτες έχουν ακριβώς την ίδια ενέργεια. Περιμένεις εδώ να ξεκινήσουν οι ευχές σου να γίνονται πραγματικότητα, ξεκάθαρα, και πάνω στους εραστές, να δούμε τι βγαίνει στην αγάπη σας, για να δούμε. Βγαίνει ότι για κάποιους μπορεί να ήταν και η μητέρα ενός ανθρώπου, τέλος πάντων, ξέρεις, είπαμε πρόσωπα τώρα. Βασικά εγώ δεν βλέπω σε εσάς πρόβλημα, να πω την αλήθεια, είναι από τα ανοίγματα που βγαίνουν τα άλλα πρόσωπα συνέχεια, αλλά εδώ ένα γυναικείο πρόσωπο μεγάλης ηλικίας έβαλε και το μεγαλύτερο εμπόδιο, ίσως με το θέμα υγείας που ανέφερα στην αρχή. Κάτι ψυχολογικά να έβγαζε αυτό το πρόσωπο, κάτι περίεργα πράγματα και να δέσμευε την ενέργεια ή τη δική σας ή του άλλου ατόμου. Δηλαδή μπορεί να είναι και η δική σας μητέρα εδώ ή η αδερφή σας, αλλά μεγαλύτερης ηλικίας, αρκετά μεγαλύτερης. Λοιπόν, πάμε να δούμε ότι είπαμε ότι εδώ έρχονται αλλαγές και οι αλλαγές έχουν να κάνουν ότι σας περιμένει ένα μέλλον νίκης, ένα δώρο έχετε να πάρετε για το μέλλον σας. Στο μέλλον σας λέει αυτό που σου λέω συνέχεια, ότι αν θα περιμένεις και αν θα παλέψεις θα πάρεις κάτι συγκλονιστικό, το οποίο ίσως να μην το πιστεύεις πόσο καλό θα είναι. Πάνω στις προσδοκίες σου βγαίνει το αγόρι, γι' αυτόν έχεις προσδοκίες. Πάνω στην αγάπη σας βγαίνει ότι και οι δυο δεν είστε καθόλου καλά όταν δεν είστε μαζί. Δηλαδή υποφέρετε πάρα πολύ σε σημείο να νιώθετε καταβεβλημένοι, ίσως και χωρίς λόγο. Αν νιώθεις ότι δεν έχεις ενέργεια και δεν συντρέχει κάποιος λόγος γι' αυτό, δηλαδή πάρα πολλή δουλειά και τα λοιπά, αλλά να νιώθεις ότι δεν έχεις διάθεση για τίποτα, είναι που το παθαίνει και το άλλο το πρόσωπο το ίδιο και ο ένας με τον άλλον τραβάτε την ενέργειά σας προς τα κάτω. Επίσης εδώ για κάποιους πιστεύουν ότι ίσως έχετε κάνει κάποια καινούρια γνωριμία και να αρρωσταίνουν σε αυτή την ιδέα, ειδικά αν έχουν καθυστερήσει. Πάνω στη φυλακή βγαίνει ότι αυτό συμβαίνει αρκετό καιρό, η απόσταση η δική σας είναι αρκετό καιρό και φτάνετε τώρα, είπαμε, στην τελική ευθεία, δηλαδή έχετε να κάνετε με κάποια τελευταία εμπόδια, που δεν δείχνει να είναι πολλά αυτή τη στιγμή, αλλά είναι λίγο σκληρά γιατί είπαμε ότι είστε κουρασμένοι, εξουθεωμένοι. Πάνω στο ξεκαθάρισμα θα σου πει αυτό το άτομο ότι και αν έβαλε πρόσωπο στη ζωή του, μπορεί να είχε να κάνει με χρήματα ή τα χρήματα που θέλανε από αυτό το πρόσωπο κρατούσαν απόσταση από εσάς και δεν ήσασταν μαζί. Γι' αυτό που πνίγεται αυτό το άτομο είναι που θέλει να κάνει τις αλλαγές, τη μετακόμιση, θέλει να έρθει κοντά σου, όπως και δίποτε. Πάνω του πέφτει ότι στεναχωριέται πάρα πολύ για κάποια πράγματα που ίσως πιστεύει ότι ακούς ή μαθαίνεις και δεν ξέρεις την αλήθεια, γιατί μπορεί να ξέρει ότι βγαίνουν κάποιες πληροφορίες από τη δική του πλευρά και να μην μπορεί να σου πει την αλήθεια μέχρι τώρα. Πάνω στο δώρο βγαίνει ότι το σύμπαν σας θέλει μαζί και μάλιστα με απίστευτη τύχη. Πάνω στη νίκη βγαίνει ότι θα κάνετε μια τελείως καινούργια αρχή, ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα, και έχω αναφέρει πολλές φορές ότι περιμένω πολλές επανασυνδέσεις τώρα. Πάνω στη μητέρα βγαίνει ο κλέφτης, ίσως να ντρέπεται τόσο πολύ αυτός ο άνθρωπος να ντρεπόταν τόσο πολύ να σου εξηγήσει γιατί είχε να κάνει με τη μητέρα, οπότε ποιανού πλευρά να πάρει, ξέρεις, βρέθηκε σε μια πάρα πολύ δύσκολη θέση αυτό το άτομο, λέει, στο παρελθόν, και
Ναι, επειδή καταλαβαίνω τώρα εγώ την κατάσταση, έτσι βλέπω την εικόνα, αλλά το κάνω και εικόνα το θέμα, είναι ότι αν είχε πραγματικά τέτοιου είδους εμπόδια, βρέθηκε σε πολύ δύσκολη θέση και ειδικά στην περίπτωση που η μητέρα έβγαζε και ζητήματα υγείας ή ψυχολογικών. Μετά λοιπόν από το τέλος των προκλήσεων και το να καταφέρετε να είστε μαζί, αλλάζει όλη η τύχη με απίστευτη τύχη. Εδώ λέει ότι αυτόν τον άνθρωπο ή και εσάς μπορεί να σας χειραγωγούσαν κάποιοι. Πάνω στα νέα τα άσχημα που παίρνετε εσείς βγαίνει μια καινούρια αρχή, άρα θα αλλάξουν κάπως τα πράγματα εκεί πέρα. Όχι κάπως, εκεί θα αλλάξουν τα πράγματα, θα μιλήσετε για αυτή την καινούρια αρχή, θα τα δουλέψετε μαζί τα πράγματα, οι επικοινωνίες που θα γίνουν δείχνουν ότι θα σας φέρουν φυσικά απίστευτη χαρά, θα το μοιραστείτε κι εσείς με μία φίλη σας, ένα φιλικό σας πρόσωπο, τέλος πάντων που υποστηρίζει αυτή την κατάσταση. Και αν έμαθε αυτό το άτομο για σας μια ψεύτικη πληροφορία ότι έχετε κάτι άλλο, εδώ εσείς δείχνει ότι θα βρείτε τον τρόπο να αποδείξετε ότι δεν είχε μπει τίποτα στη ζωή σας και στο σπίτι σας. Δεν έχει τελειώσει τίποτα μεταξύ σας και δείχνει ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει είναι τελικά ο σωστός, ο κύριος ή η κυρία τέλος πάντων, αν είσαι αγόρι που ακούς, και δεν είπαμε ότι και δεν περίμενες καθόλου τυχαία τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα. Άρα έχουμε δύο κάρτες που μας μιλούν για καινούρια αρχή, έχουμε τον κλέφτη που φανερώνεται πια, μέσα από γρήγορες εξελίξεις. Επίσης έχω εσένα που μπροστά σου μπορεί να τελειώνεις έναν γάμο για να κάνεις ριζικές αλλαγές για να είσαι με αυτό το πρόσωπο. Είναι κάτι που δεν σας άφηνε να είστε στο παρελθόν μαζί. Ειδικά αν υπήρχε γάμος και δουλεύατε μαζί, έτσι. Επίσης βλέπουμε αλλαγές στον επαγγελματικό χώρο που μπορεί να σας φέρουν μαζί. Αυτό δεν ξέρω σε ποιους απευθύνεται, άρα μπορεί να συμβαίνει έστω και για ένα πρόσωπο αυτό, να γίνει κάποια αλλαγή στα επαγγελματικά και να βρεθείτε να δουλεύετε κάτω από τις ίδιες συνθήκες, στο ίδιο περιβάλλον. Όπως είπα εδώ, δεν έχει τελειώσει ακόμα μεταξύ σας τίποτα και όπως δείχνει αυτό το άτομο θέλει να έρθει πίσω. Βέβαια βλέπω εσένα λίγο σε μία στάση, ξέρεις, πες μου, απόδειξέ μου και κάτι τέτοια, λογική η στάση αυτή. Όμως εδώ που τα συζητάς με τη φίλη σου, τη γνωστή σου, δεν ξέρω ποιο πρόσωπο είναι αυτό γυναικείο, κάπως τα βάζετε κάτω τα πράγματα και οι αποδείξεις που θα πάρεις από αυτόν τον άνθρωπο φαίνεται να σε ευχαριστούν, γιατί αποφασίζει να κάνεις την καινούργια αρχή και τις αλλαγές. Ο κλέφτης λοιπόν της αγάπης, όπως βλέπεις εδώ, που είναι η μανούλα, φεύγει, στο καλό να πάει, αλλά σου είπα ότι ντρέπεται αυτό το άτομο, ντρέπεται πάρα πολύ και πιο πολύ ότι λέει ότι είχα κάποια μυστικά από εσένα, δεν ήμουν ειλικρινής, δεν είχα την ελευθερία του λόγου, των πράξεών μου, δεν είχε τέτοιου είδους ελευθερία. Θα είχα κάποια υλική απώλεια για κάποιους, λέει επίσης, άμα είπε καμιά μαμά θα σε αποκληρώσω, ξέρω εγώ, ή άμα δουλεύανε μαζί γονείς και παιδί, να φοβόταν να μην χάσει τα επαγγελματικά γιατί τα βγάζει έντονα. Δηλαδή είχε εδώ βγάζει ότι ένα οικογενειακό πρόσωπο που δουλεύουν μαζί μπορεί να το απείλησε ότι δεν θα του δώσουν χρήματα. Παίζει και αυτό στο άνοιγμα. Λίγο μπερδεμένο άνοιγμα, πολλές ιστορίες μάλλον, πολλά πρόσωπα διαφορετικά, άρα δεν ξέρω σε ποια φάση είσαι εσύ και αν σε πιάσε κάτι από όλα αυτά που άκουσες ή όλα μαζί ή έστω και ένα πράγμα. Είναι λίγο μπερδεμένα τα πράγματα βέβαια. Δηλαδή αυτά τα δύο ξύφη έχουν κάνει τη διαφορά. Δηλαδή ίσως είσαι και εσύ μπερδεμένη ή μπερδεμένος.
είχε βγάλει και τα 2 πεντάκτηνα, δεν θυμάμαι, όχι τα 4 κύπελα που είσαι λίγο ζορισμένο άτομο σε σχέση με αυτή την κατάσταση, γιατί είπαμε ότι έχεις δώσει αυτές τις ευκαιρίες και τώρα κάπως σαν να φοβάσαι, ενώ ξέρεις, το πιστεύεις ρε παιδί μου μέσα σου, έχεις μια αντίδραση που κάνει μία σου πλευρά που λες ρε μήπως δεν, να μην το πιστέψω. Αυτό μου το βγάζει πάρα πολλές φορές. Θα σε στεναχωρέσω γιατί θα σου πω εδώ πρέπει να το πιστεύεις όπως και δίποτε. Πρέπει να είσαι 1000% σίγουρος ή σίγουρη για αυτή την υπόθεση. Δεν γίνεται να μην δεν το πιστεύεις για να γίνουν αυτές οι ριζικές αλλαγές, εντάξει, δεν μπορεί να συμβεί αυτό. Οι κλέφτες φεύγουν, καινούργια αρχή γίνεται. Επίσης, άμα δεν θέλεις, μπορείς να ελευθερωθείς από αυτή την ενέργεια της επανασύνδεσης και να κάνεις καινούργια γνωριμία. Η ζωή δεν τελειώνει ποτέ. Εμείς την σταματάμε, άρα αποφάσισε, θα κάνεις καινούργια αρχή, θα δώσεις την ευκαιρία αυτήν με τους 3 άσους που μου βγάλατε, καταπληκτικά χαρτιά, ή θα μείνεις στο να κερδίσει ο κλέφτης εδώ και να μην παλέψεις άλλο για αυτές τις αλλαγές που θέλουν να έρθουν στη ζωή σου. Γενικά χρειάζεται να το σκεφτείς πολύ σοβαρά, χρειάζεται να εστιάσεις πάρα πολύ σοβαρά σε αυτή την κατάσταση, γιατί οι αλλαγές είναι πάρα πολύ κοντά στο να έρθουν, πάρα πολύ κοντά. Οπότε κανόνισε την πορεία σου εσύ, ούτως ή άλλως πάντως εσένα ρίχνω το μπαλάκι, γιατί εσύ θα τα κανονίσεις αυτά τα πράγματα. Και είπαμε, επειδή δεν είστε όλοι στην ίδια ενέργεια, άλλοι είστε πιο πίσω ενεργειακά, άλλοι πιο μπροστά. Άρα δεν ξέρω τώρα εγώ που ακούς σε ποια φάση είσαι ότι το πιστεύεις πολύ ή ότι θέλεις να το βάλεις, όχι στα πόδια, να την κλείσεις αυτή την ιστορία, γιατί δεν αντέχεις άλλο. Γιατί βγάζεις μία δηλία ότι δεν μπορείς να κάνεις τις ριζικές αλλαγές εσύ, ειδικά αν είσαι σε γάμο εσύ ή αν είναι αυτό το άτομο. Κάπως ίσως να το φοβάσαι. Καταλαβες. Τέλος πάντων, εγώ θα σε ευχαριστήσω με τούτα και τα άλλα που είδες ακόμη μια φορά ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή για να υποστηρίξεις το κανάλι, πολύ σε ευχαριστώ. Αλλά πάτησε και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9, όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Επίσης, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live μαζί και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Αυτό που θα πάρω εγώ ως θέμα είναι οι αλλαγές και οι αποφάσεις που πρέπει να πάρθουν, γιατί ό,τι αποφασίζουμε τέλος πάντων είναι δική μας ενέργεια και επειδή είπαμε είναι ενεργειακό όλο αυτό, θα πρέπει να έχεις μία κατεύθυνση στο μυαλό σου, όχι δεν ξέρω τι θέλω, δεν μπορεί να δουλέψει αυτό, έτσι. Μία κατεύθυνση, πάρε την απόφασή σου και οι αλλαγές θα έρθουν όσο πιο γρήγορα γίνεται. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα.